σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία συνταγή ιδιαίτερη από τους φίλους μας τους πόντιους, μια ποντιακή συνταγή, είμαι και εγώ πόντια από τη μητέρα μου. Θα χρησιμοποιήσουμε, όπως είδατε κι εσείς, φύλλα περέκ. Τα φύλλα περέκ δεν θα τα βάλουμε όλα αυτά, απλά σας τα έβαλα για να τα δείτε. Δεν μπορώ να τα σηκώσω να σας τα δείξω, θα σας δείξω μόνο ένα φυλαράκι γιατί σπάνε πολύ εύκολα. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ λεπτά, είναι ένα προψημένο, αποξηραμένο φύλλο, το οποίο φτιάχνετε μόνο με αλεύρι, νερό και λίγο αλάτι. Ψήνετε είτε στο τζάκι ή σε ένα ειδικό σκεύος και είναι σε αυτή τη μορφή. Έτσι πως είναι αποξηραμένο, μπορεί να κρατηθεί μέχρι και ένα χρόνο σε σκιερό μέρος. Άρα άμα βρείτε φύλλα περέκ, να πάρετε και πολλά και να τα κρατήσετε σε ένα μέρος σε σκιερό, σε ένα ντουλάπι, σε μια αποθηκούλα και θα έχετε όλο το χρόνο να τρώτε φύλλα περέκ και να τα κάνετε πίτα. Σήμερα η συνταγή που θα φτιάξουμε κανονικά είναι πίτα περέκ στο τηγάνι. Εμείς δεν θα τη φτιάξουμε στο τηγάνι, θα την κάνουμε κανονικά στο φούρνο, θα την ψήσουμε. Θα κάνουμε τη διαδικασία με τα φύλλα, γιατί έτσι πως είναι αποξηραμένα δεν μπορούμε να τα βάλουμε στο φούρνο. Πρέπει πρώτα να μαλακώσουν και βάζουμε ό,τι γέμιση θέλουμε. Εγώ θα τα κάνω με πράσο, μου αρέσει πάρα πολύ το πράσο, με πράσο κρεμμυδάκι και τυρί. Αν νηστεύετε, μην βάλετε τυράκι. Βάλτε μόνο πράσο, κρεμμυδάκι, ό,τι άλλο λαχανικό θέλετε. Μπορείτε να τα κάνετε και με χόρτα, με σπανάκι. Το γέμισμα είναι δικιά σας επιλογή, ό,τι γέμιση θέλετε. Προτού κάνουμε τη γέμιση πίσω μαζί, θα κάνουμε λίγο τα φύλλα, θα τα νοτήσουμε με το ψεκαστήρι εδώ πέρα να βραχούνε και μετά θα γυρίσουμε να τα συναρμολογήσουμε. Θα πάρουμε ένα φυλαράκι έτσι πως είναι, πάνω σε μια λαδόκολλα και θα αρχίσετε να το ψεκάζετε, να βραχεί για να μαλακώσει. Πίσω μπρος. Προσεκτικά, αλλά και να σας σπάσει δεν πειράζει, πάλι μπορούμε να το βάλουμε το κομμάτι στην πίτα. Ωραία. Κάθε ένα φύλλο που κάνετε βάζετε το μέσα στο ταψάκι σας. Πάρουμε άλλο φύλλο. Να το ψεκάσετε καλά, να μαλακώσει για να μπορέσει να ψηθεί και καλά στο φούρνο. Τώρα τα έχουμε κάνει και λίγο μουσχεμα εδώ τριγύρω, δεν πειράζει όμως. Αν θέλετε εσείς, εγώ τώρα επειδή σας το δείχνω το κάνω στο πάγκο, μπορείτε και στο νεροχύτη μέσα να τα ψεκάζετε και να τα βγάζετε για να μην γεμίζετε νερά όλο το πάγκο σας τριγύρω. Επίσης μπορείτε μέσα σε ένα μπολάκι με νερό να βάλετε ένα πινελάκι και να το κάνετε με ένα πινελάκι. Το θέμα είναι να βραχούνε καλά και να μαλακώσουν. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τη γέμιση. Ανοίγουμε το μάτι μας. Έχουμε βάλει ελαιόλαδο και τώρα θα βάλουμε πράσα ψιλοκομμένα σε μικρά κομματάκια για να τα σοτάρουμε, ένα κρεμμύδι ξερό και μπαχαρικά. Θα βάλουμε τα πράσα για να βοηθήσουμε τα πράσα μας να σοταριστούν καλύτερα. Θα βάλουμε λίγο ζάχαρη. Έχουν αρχίσει τα πράσα μας να σοτάρονται, θα βάλουμε το ένα κρεμμύδι που το έχουμε κόψει σε μικρά κομματάκια, το έχουμε ψιλοκόψει. Ανακατεύουμε. Τώρα θα βάλουμε τα μπαχαρικά μας. Αλάτι. Πιπέρι. Και λίγο πάπρικα γλυκιά. Ανακατεύουμε. Τα πράσα μας και η γέμισή μας έχει γίνει, θα την αφήσουμε, θα κλείσουμε το μάτι.
Θα την αφήσουμε να κρυώσει για να βάλουμε μέσα το τυρί με τα αυγά μας. Η γέμισή μας έχει κρυώσει και σε αυτό το σημείο θα βάλουμε λίγη τριμμένη φέτα. Αν νηστεύετε, μπορείτε να το βάλετε έτσι μόνο με πράσο, μπαχαρικά και κρεμμυδάκι. Αν δεν νηστεύετε, μπορείτε να βάλετε τη φέτα. Και 2 αυγά χτυπημένα. Να ανακατέψετε. Και τώρα τα φύλλα περέκ είναι ήδη έτοιμα. Θα βάλουμε τη γέμιση εδώ στην άκρη. Θα φέρουμε το ταψάκι μας. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο για να βάλουμε το πρώτο φυλαράκι μας. Ήθελα απλά να σας το δείξω. Κοιτάξτε πόσο έχει μελακώσει. Είδατε τι ωραίο που έχει γίνει, σαν κανονικό φύλλο. Τώρα εδώ θα το βάλουμε κανονικά. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο και λίγο από τη γέμιση. Λοιπόν, παίρνουμε άλλο φύλλο. Μόλις βρέχονται γίνονται πολύ διαχειρίσιμα τα φύλλα. Είναι πολύ εύκολα, γι' αυτό μπορείτε και να τα τυλίξετε, να το κάνετε κουλούρα, μπορείτε να τα τηγανίσετε. Είναι πολύ ωραία φύλλα. Προθερμαίνουμε και το φούρνο μας στους 180 βαθμούς. Όλο το φούρνο να είναι έτοιμος για να το βάλουμε. Βάζουμε. Παίρνουμε άλλο φύλλο. Κάνουμε την ίδια διαδικασία μέχρι να τελειώσουν όλα μας τα φύλλα. Έχουμε βάλει όλα μας τα φύλλα, έχουμε βάλει ανάμεσα τη γέμισή μας, έχουμε λαδώσει κάθε ένα φυλαράκι μας και τώρα σε ένα μπολάκι θα ανακατέψετε ένα αυγό με λίγο γάλα και λίγο νεράκι και θα λείψετε ή θα ρίξετε καλύτερα γιατί έχουμε βάλει και λαδάκι, έτσι να πάει από πάνω από τα φυλαράκια, έτσι, για να μαλακώσει ακόμα πιο πολύ το φύλλο καθώς ψήνετε. Θα το απλώσετε με το πινελάκι σας και έτσι και εδώ στις γωνίες που είναι μαζεμένα τα φύλλα, βάλετε τα μέσα στο ταψάκι. Τώρα θα ψηθεί και θα δείτε τι λαχταριστή και τι τραγανή που θα γίνει η πιτούλα μας. Και είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στο φούρνο. Θα το ψήσουμε στους 180 με 190 βαθμούς ανάλογα το φούρνο σας για 40 με 45 λεπτάκια. Πάμε να το ψήσουμε. Η πίτα μας με τα φύλλα περέ έχει ψηθεί με γέμιση πράσο και τριμμένο τυράκι. Κοιτάξτε να δείτε πως έχει γίνει, κοιτάξτε. Είναι φοβερή, έγινε πολύ μεγάλη γιατί τα φύλλα μας ήταν πολύ μεγάλα. Θα τη δοκιμάσουμε, να δούμε πως είναι και μέσα. Μυρίζει καταπληκτικά. Θα κόψουμε ένα κομματόπα από εδώ πέρα. Πετάγονται παντού. Είναι τραγανή, το ακούτε κι εσείς. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία, κοιτάξτε και μέσα πως είναι, πως έχουν ξεχωρίσει και τα φυλαράκια. Θα δοκιμάσουμε. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι γευστική, πάρα πολύ ωραίο το πράσο. Να τη φτιάξετε αυτή την πίτα, κάντε τη και με άλλη γέμιση.
Εγώ την έχω κάνει και με σπανάκι, είναι εξίσου τέλεια, και τυρόπιτα, ό,τι θέλετε, ό,τι γέμιση θέλετε. Να πάρετε φύλλα περέκ, να τα δοκιμάσετε, να μου πείτε στα σχόλια τις εντυπώσεις σας. Αυτή ήταν η συνταγή μου για σήμερα. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου. Πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω ένα βίντεο. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια. Γεια σας φίλοι μου!